Κάθε 3% αύξηση της ανεργίας έχουμε μετρήσει ότι ισοδυναμεί με ένα 4-4,5% αύξηση στο επίπεδο των αυτοκτονιών σε μια χώρα. Δηλαδή, αν αυτοκτονεί 1% του πληθυσμού ή 0,1, κάθε 3 μονάδες ανεργίας θα μας αυτοκτονήσουν 2-3% παραπάνω. Ο κόσμος που έρχεται, τουλάχιστον σε μένα στο γραφείο, τελευταία με έχει εκπλήξει, γιατί έχει αποκτήσει ένα στερεότυπο τρόπο έκφρασης και λέει: γιατρέ μου, με απέλυσαν, έψαχνα να βρω δουλειά, δεν έβρισκα, άρχισα να πίνω. Αφού έπινα και ήμουνα και άνεργος, με παράτησε η γυναίκα μου ή η φίλη μου. Τώρα έχουν περάσει κάνα 2 χρόνια και θέλω να έρθεις να μου δώσεις μια αιτία γιατί θα έπρεπε να ζήσω. Μια βοήθεια, είτε φαρμακευτική, είτε μια κουβέντα, μια συζήτηση, ώστε να μπορέσω να βρω το κουράγιο να συνεχίσω να υπάρχω χωρίς δουλειά και χωρίς σύντροφο. Φυσικά και ο αλκοολισμός έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Όχι ότι είναι η μοναδική αιτία η κρίση, απλά πάντα όταν έχουμε, σε οποιαδήποτε χώρα έχουμε οικονομική κρίση, αυξάνεται ο αλκοολισμός, οι αυτοκτονίες και η βιαιότητα, τα βία εγκλήματα. Οι γυναίκες είναι τα πρώτα θύματα. Είναι μια μορφή πρέζας ο φόβος. Και το να φοβάσαι σου δηλώνει ότι υπάρχεις για κάποιους. Πολύ κακό αυτό. Αλλά επειδή ακριβώς είναι η διέγερση, κάποιοι έχουν ανάγκη να φοβούνται. Και κάποιοι έχουν καταλάβει αυτό το παιχνίδι και πουλάνε αυτό το φόβο. Δηλαδή καρτάνε τα πλήθη σε μια διέγερση μόνο και μόνο για να νιώσουν ότι υπάρχουν μέσα από την τηλεόραση, μέσα από τα περίφημα μπιστόλια που ακουμπάμε στα τραπέζια, από καταστάσεις αφύσικες που ζούμε τα τελευταία χρόνια. Μόνο και μόνο γιατί οι άλλοι από κάτω, ζώντας μια ήδη αρκετά μίζερη ζωή λόγω των φόβων που συσσωρεύτηκαν εξελικτικά και στην Ελλάδα και στο ανθρώπινο είδος συνολικά, χαίρονται απλά επειδή νιώθουν ότι υπάρχουν, μόνο και μόνο επειδή φοβούνται. Μας έχουν μάθει από τη γέννα μας, από τα πρώτα βήματα, πριν μιλήσουμε καν, μας έχουν μάθει τη λέξη φόβος. Είναι αρχετυπικά γραμμένος μέσα στο νου μας. Ο μπαμπάς που μαλώνει, ο Θεός που τιμωρεί, ο αστυνόμος που σε βάζει φυλακή. Αυτοί οι τύποι των απαγορεύσεων υπήρχαν και θα υπάρχουν πάντα, με οποιαδήποτε μορφή. Οπότε αυτό που ζούμε τώρα δεν είναι καθόλου πρωτόγνωρο. Είναι άλλο ένα μικρό επεισόδιο μέσα στην αλληλουχία των ανθρώπων που έχουν την εξουσία να την κρατήσουν και αυτών οι οποίοι τρώνε πακέτο τις επιθυμίες των άλλων που έχουν την εξουσία και το μεγαλομανιακό παραλήρημα ότι εμείς ξέρουμε πώς θα σας σώσουμε με το δικό μας τρόπο, με τους τεχνοκράτες μας που δεν ψηφίστηκαν καν ή δεν ξέρω τι άλλο, και θα σας σώσουμε για το καλό σας, βρε παιδί μου, και θα είστε κοπάδια, πρόβατα. Εμείς ξέρουμε, εσείς δεν έχετε ιδέα να πάτε στο μαντρί σας το βράδυ, ας πούμε. Ναι, αυτή πάλι υπάρχει. Από μια μεριά δεν μπορούσε και να μην υπάρχει. Δεν μπορώ να διανοηθώ έναν κόσμο που κάποιοι δεν θα έχουν εξουσία, κανένας δεν θα έχει εξουσία, θα υπάρχει ένας ουτοπικός πλανήτης όπου όλες οι αποφάσεις θα παίρνονται ουδέτερα ή, εν πάση περιπτώσει, τώρα δεν μπορώ να το φανταστώ. Οπότε, αν έχουμε έναν τρελό παλαβό φόβο και πάμε το βράδυ στην παρέα μας και τους πούμε τον τρελό και τον παλαβό φόβο μας, ευτυχώς θα μας αρχίσουν να μας πειράζουν οι υπόλοιποι. Οπότε κάπου και εμείς θα κάνουμε ένα feedback και θα πούμε: για κάτσε τώρα λίγο. Εγώ φοβάμαι αυτό, αλλά οι άλλοι με κοροϊδεύουν. Μήπως είμαι υπερβολικός και στανταριζόμαστε. Γι' αυτό και έχει σημασία να μην υπάρχουν παρέες 3 ανθρώπων που φοβούνται και 3 τα ίδια πράγματα. Θα πρέπει να υπάρχουν μέσα στις παρέες όλοι οι τύποι. Γιατί αυτός που φοβάται θα τον συγκρατήσουν οι άλλοι, ακόμα και με το χιούμορ, με το σαρκασμό, με την ηρωνία. Έτσι. Ακόμα και αυτό θα τον μαζέψει λίγο και δεν θα φοβάται τόσο πολύ. Θα δει ότι οι άλλοι δεν το φοβούνται.